Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Rank Reload, αλλά θα παίξουμε από το κανονικό μου account που είμαι Champion 3. Θα σας δείξω πώς θα πάω Unreal από εδώ και θα ανέβει ολόκληρο βίντεο από το άλλο μου account, από Unranked και Unreal, από το iCara μου, το άλλο μου account. Τώρα έχω φτάσει το άλλο μου account, είμαι στο Diamond 3. Αλλά τώρα παίζω πιο πολύ από εδώ για να πάω Unreal για να ανεβάσω αυτό το βίντεο. Και ακολουθεί και ένα άλλο βίντεο με το άλλο account που θα είναι με το Rank Battle Royale που θα πάω Unreal. Κάνα δύο. Ναι, ωραίος, ωραίος. Μπράβο, Μάικ. Γεια σου αυτός. Ωραίος. Ωπα, είναι κι άλλοι! Κοίτα αυτός. Εγώ Ωραίος. έχω με ένα ER που Ωραίος, ρε. Μπράβο. Μπράβο. Πάτα, για μένα. Δεν θέλω να πεθάνω. Ο Νάτος εδώ είναι. Να βγω λες ή όχι? Ναι. Ωραία. Εντάξει, μη πά... Ωραίος. Θα πάρει το loot μου, δεν πειράζει. Να, εντάξει, ωραία, δεν πειράζει. Έλα γαμώ, τη τέτοια την πότκα ρε μπρο. Έχει παντού άτομα. Η αούρα γενικά ήταν κράκ. Και σε μένα κι άλλα άτομα. Τέτοιου. Του κανελόπουλου. Κι άλλος. Α. Και σε μένα άρχισε να μου λέει πως θα γαμίσει το ξύλο μας εκεί. Κάτι μαλακίες. Και δεν ξέρω να γαμίσει τη μάπα και στο ξύλο μου. Μάλακα με πάλι! Κάτσε να πει τι κάνω. Μάικ, πού είσαι? Μπρο, είναι και από πάνω! Δεν μπορώ. Είμαι ένα HP ακριβώς, μπρο. 45, Dead. Γύρω μαλάκα, μοίρα λίγο. 52. 24 αυτός. Μείωνε γαμού. 91 κρακ. Dead. Έτσι το πήρα. Και 44 αυτό, ναι. Μπράβο μάγκες. Μπράβο. Καλά πάμε, μάγκες. Πολύ καλά πάμε. Ένας λίγο θα είναι Άντε. Εγώ πήγα Champion 3, πάμε λίγο Champion 3, πάμε λίγο. Εγώ είμαι 47%. Είμαι Champion 1.51. Είμαι 47%. Ω, είμαι 18. Πεντενάς. Νοκ, μια siren. Μάλακα το πέτυχα. 102. Μπράβο. Dead. Μπράβο ρε. Οι άλλοι απέναντι έχουν drum gun. Εκεί πέρα που σας μάρκαρα το τέτοιο είναι. 275 το ένα. μπροστά. Ναι. Μπράβο ρε. Μπράβο Μάικ. Όχι ρε. 32 ένας. Έχει και μυθικό, βοήθεια. 96. Μπράβο ρε μάγκες. Ποιος θα είσαι σε μένα. Έχω τρία άτομα. Εγώ στο και εγώ από μακριά. Τι ακούγεται, ποιος Γάμο ακούγεται το- το γουρνάκι. Έλα πάνω. Έλα, εγώ παίζω με το Μάικ και τον Τάσο. Εντάξει, έλα, γεια. Είναι κράκο ένας. Μπράβο. Είναι κράκο ένα. Όπα, σε μένα. Σε εμάς. 33, 36, 99 δεν στον αέρα. Καλά, μπρο, η FK ήταν. Αν είναι άμα ήταν. Εντάξει. Εκατό κρακό ένας από αυτούς. Μαλάκα, μαλάκα μου πούσανε 4 άτομα,
Μαλάκα, και έχει την exotic pump. Σε μένα που σάρνω όλη την ώρα. Σε μένα ρε μαλάκα, όλη την ώρα. 4 άτομα σε μένα. Και εγώ δεν την. Καλά μαλάκα τώρα, εντάξει. Ναι. Μαλάκα μου πούσαν 4 άτομα και όλοι έχουν την τεριπά μου και άλλοι έχει την exotic μαλάκα. Δεν το πέτυχα και με πέτυχε αυτός μαλάκα. Ναι, καλά, χακάρουνε. Έλα ρε, τι είναι αυτό τώρα. Ναι. Ναι, καλά, εντάξει, 77 HP. 77 HP. Ναι, και από πίσω, οκ. Και από πίσω, οκ. Και δεν έχω τέτοιο να χυλάρω. Ρε μπρο, δεν μπορώ γάμο, το Αυτός με κερατό μου δεν σκότωσε, αυτός με την exotic, αυτός. Μπείτε ένα γρήγορα πριν δύο πάνω. Να τώρα θα μπει ρε. 0. Μιχάλη να ξέρεις και Sky 1000. Δεν το έλεγα πάρα πολύ Δεν dobro. δύο. Ωραία, Ωραίος. εξάλλον. Ναι. 17 άσπρο ένας, 17 ξανά άσπρο. Mythic Pump. Τι λες ρε, exotic. Τι είναι exotic. Αυτά που είχε βρει ο Ταύτος. Ναι. Κόνας, όχι ρε. Όχι ρε. Mythic Minigun. Ποιος θα πάρει το τέτοιο. Ποιος θα πάρει το τέτοιο. Εγώ. Legendary αυτό. Επιτέλους. Εγώ άτομα. 134 ο άλλος. Δεν πέρα. Και δεύτερος. Δεν πω μόνο τα κουτάλε. Έχω ένα τρίο. Α, καλά, εντάξει. Δύσκολος αυτό ο Μάικ. Γιατί είναι καλός. Είναι full καλός, δεν είναι κάποιο καλός. Ναι ρε μπρο, επειδή είναι από... Γενικά είναι καλός, πολύ καλός. Μπρο, δεν μου έδωσε τίποτα το chest. Μαλάκα σε μόνο Έχω κοινό βάλει πείτε μου. άτομο ρε μαλάκα που και να πω όχι άτομο. Ναι, τόσο πρόσχε ρε, έχουν το τέτοιο πω, αυτή την πλακία. Το έχουμε λίγο, εκεί πέρα είναι ένας. Όχι Λάρο, δεν μπορώ. Μαλάκα μου καλυφαμάρει Ωραίος. ένα τι μαλάκα. Άλλα 7 άτομα. Μαλάκα! Ρε μπρο, τι είναι αυτό ρε! Ρε μαλάκα δεν γίνεται μαλάκα. Από πού? Δεν γίνεται. Ένα βιένα. Μάικ είναι πίσω σου, Μάικ. Ωραίος, ένα βιένα. Μπράβο ρε Μάικ. Ωραία, δεν μπορεί να με πετύχει, είναι ηλίθιος. Είναι ανάπηρος. Αγκαστικά ανάπηρος. Ωραία! Μπράβο ρε! Μα ένα βιένα τώρα. 2v. 2v1. Δεν μπορεί να με πάρει, θα χυλάρει αλλιώς, δεν μπορεί να με πάρει. Ωραίος. Μπράβο ρε Μιχάλη! Μπρο, εγώ θα πεθάνω και μάλλον θα πάρει το heal. Σταμάτα λίγο. Ένα βιένα είναι σου λέω. Πού πάτε ρε γαλάκι. Κάνε reload. Κάνεις είχε άσο να σου συγκεντρωθεί. Ναι, οκ, sorry. Ναι ρε Μιχάλη! Μαλάκα τι τους έκανε! Μάνα τους γάμους ανάποδα. Τους βίασε. Έτσι. Μπράβο ρε Μάικ. Μπράβο ρε Μάικ! Δεν μιλούσα για να Μπράβο, ρε. συγκεντρωθώ. Έλα. Πλάσουν δύο. Champion 3, 74%. Κάστε λίγο. Είμαι 99% champion. Ένα θέλω για να πάω Unreal, ένα. Συν ένα θέλω. Είμαι Platinum Το 2. είμαι 23%. Άντε ρε μαλάκα, κάνε με. Ωραία, μαλά ήρθε κι άλλη. Έλα ρε μαλάκα, δεν μπορώ με αυτό το game. Μαλάκα! Δεν σε δω. Δεν το ένας. Ωραίος.
Αυτό σου μπάσε μου στο μάρε παιδί. Να 186 τους πέσα. Όχι κύριε μαλάκα το μίστερ, fuck. Κάτσε. Έχουμε και εγώ να λουτάρω λίγο. 151. Μπράβο. Μπράβο ρε. Έλα ρε Πού είναι μαλάκα. το πάμε. Μέσα. Μόνο και οι 4 έχουν αυτό το Σαμάρικο SMG. Μαλάκα δεν τους έχει κάνει ο Μάικ, πάμε στο Μάικ, πάμε στο Μάικ. Είναι δεν κάνει κάτι άλλο. Έλα ρε μαλάκα, μην τρώνε πάλι αυτή την πάτα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, τι κάνει. Σκάστε. Πήγα Πήγες. μία. Ωραία πήγα. Ανάσταση. Ωραία πάμε ξανά, πάμε ξανά. Ανάσταση. Περίμενε. Πήγαμε στο 100.000 θέλω. Ωραία. Λοιπόν Ωραία, παιδιά, πάμε ξανά. αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε να πατήσετε ένα like και μια εγγραφή. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.